κορίτσια μου, είναι πρωί-πρωί, ξύπνησα νωρίς, πολύ νωρίς, γιατί χρειάζεται να ετοιμαστώ για να πάω στο μάθημα γαλλικών που έχω κάθε πρωί, κάθε Τετάρτη και Παρασκευή πρωί έχω μάθημα γαλλικών στο Ινστιτούτο και πρωινιάτικα γαλλικά. Και αυτή τη στιγμή ετοιμάζομαι γρήγορα, γιατί η αλήθεια είναι ότι είμαι λίγο καθυστερημένη. Νομίζω ότι θα αργήσω, αλλά it's fine, θα χάθηκε και ο κόσμος. Αλλά ναι, θα κάνω τώρα λίγο γρήγορα το μακιγιάζ. Έχω φορέσει ήδη το outfit, δεν έχω κοιτάξει καν το καιρό έξω, πώς είναι έξω ο καιρός. Αλλά ελπίζω να μην έχει πάρα πολύ κρύο. Θα ετοιμαστώ, θα πάμε στο μάθημα των γαλλικών και μετά θα γυρίσουμε πίσω. Έχω σήμερα lunch, να βρεθώ με μια φίλη μου για να τη βγάλω έξω για τα γενέθλιά μου. Γιατί έχει παιδάκια, οπότε δεν μπορεί να βρεθούμε βραδινές ώρες. Οπότε θα βρεθούμε για lunch. Εχθές ήταν πολύ όμορφα και γλυκά, πολύ γλυκά βασικά, αυτά που μου ετοίμασε ο φίλος μου για τα γενέθλιά μου. Γενικότερα είμαι ένας άνθρωπος που δεν μου αρέσει πάρα πολύ να είμαι το κέντρο της προσοχής, ειδικά άμα δεν είναι στον δικό μου κύκλο. Και γενικότερα το τελευταίο διάστημα, ειδικά από τότε που μετακόμισα εδώ στο Λουξεμβούργο, ο τρόπος με τον οποίο γιορτάζω τα γενέθλιά μου είναι αρκετά διαφορετικός. Πρώτον, γιατί είμαι σε διαφορετική ηλικία από ότι όταν έμενα στην Ελλάδα, διαφορετικός κύκλος φίλων, διαφορετικό vibe φίλων επίσης. Δεν ξέρω, νιώθω ότι έχω αλλάξει λίγο και δεν νιώθω ότι για μένα θέλω να βγω έξω, να πιω τα ποτά μου για να το γιορτάσω, γιατί πλέον δεν είμαι εγώ αυτή. Ποτέ δεν ήμουν αυτή με την έννοια του, ποτέ δεν έπινα πολύ. Ήμουν το άτομο που πάντα οδηγούσε, οπότε έπινα max 1-2 ποτό τις περισσότερες φορές και δεν ήμουν ποτέ το άτομο το οποίο έκανε crave ένα ποτό. Κάπως δεν με αφορούσε, δεν ξέρω. Παρ' όλα αυτά, οργάνωνα κάτι για τα γενέθλιά μου σε κάποιο μπαρ, κάτι αντίστοιχο. Όμως, το τελευταίο διάστημα, εδώ στο Λουξεμβούργο, ο τρόπος με τον οποίο γιορτάζω τα γενέθλιά μου είναι πάρα πολύ προσωπικός, θα έλεγα. Συνήθως είμαι στο σπίτι, θα βγούμε για φαγητό, θα κάνουμε κάποια τέτοια συσσαγωγικά δραστηριότητα και that's it. Επίσης, το δώρο του φίλου μου είναι το συγκεκριμένο μικρόφωνο και ελπίζω πραγματικά να βοηθήσει τα βίντεο να με ακούτε καλύτερα, να έχουν καλύτερο ήχο. Πείτε μου στα σχόλια από κάτω αν το βλέπετε αυτό. Αλλά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Ακόμα ανακαλύπτω το πώς χρειάζεται να το χρησιμοποιήσω το μικρόφωνο. Αλλά ναι, έχουμε ένα μικρό upgrade σε σχέση με τα βίντεο. Μόλις επέστρεψα σπίτι και αυτή τη στιγμή αλλάζω γιατί έχουμε να πάμε βολτούλα με τη Λούνα. Θα πάμε σε ένα πάρκο που είναι κοντά στο σπίτι, γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχω πάρα πολύ χρόνο και χρειάζεται μετά να γυρίσω, να ετοιμαστώ για να πάω για lunch break με τη φίλη μου και στο ενδιάμεσο χρειάζεται κιόλας να δουλέψω λιγάκι, οπότε πάμε να βγάλουμε γρήγορα τη Λούνα έξω βόλτα, γιατί είναι σε φάση please take me out. Έξω κάνει πάρα πολύ κρύο. Να σας πω τη θερμοκρασία. Η θερμοκρασία είναι στους 0 βαθμούς και η αισθητή είναι 2, οπότε έχω βάλει αυτό εδώ το pullover, το οποίο είναι πάρα πολύ ζεστό. Είναι από H&M, μου το είχε πάρει μια φίλη μου για δώρο για τα προηγούμενα μου γενέθλια. Οπότε έβαλα αυτό και θα βάλω πάνω το ζεστό μου το μπουφάν και πάμε βολτούλα. Φτάσαμε στο πάρκο και η αλήθεια είναι, επειδή είναι πρωί, είμαστε μόνες μας και είναι τέλειο, γιατί γενικότερα η Λούνα είναι αρκετά αγχώδη στα σκυλί σε σχέση με άλλους ανθρώπους, παιδάκια, οπότε το γεγονός ότι είμαστε μόνοι σημαίνει ότι μπορώ να την αφήσω λίγο πιο ελεύθερη. Εννοείται με το λουρί, απλά το μακρύ λουρί, και ναι, παιδιά, αγαπώ το πόσο όμορφα, ήρεμα και πράσινα είναι τα πράγματα εδώ, δηλαδή νιώθεις τη φύση. Κάνει κρύο, αλλά ευτυχώς δεν είναι το αφόρητο το κρύο, οπότε είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και γενικότερα αυτές οι βόλτες με τη Λούνα που με βγάζουν έξω από το σπίτι και χρειάζεται να είμαι σε ένα περιβάλλον αντίστοιχο, είτε στο δάσος είτε εδώ στο πάρκο, μου δίνουν, δεν ξέρω, ενέργεια, καλή διάθεση και λίγο κάπως να αποσυνδέομαι με την συσσαγωγικά τρέλα της πόλης και μπορώ και ηρεμώ δίπλα στη φύση. Ακούστηκε τόσο cheesy. Επίσης, το γεγονός ότι φροντίζουν εδώ πέρα τα πάρκα. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, από πίσω μου έχουν φυτέψει λουλουδάκια και ανάλογα την εποχή φυτεύουν τα αντίστοιχα λουλούδια, φυτά.
Είναι απίστευτο και εννοείται ότι το κλίμα βοηθάει, επειδή έχουμε αρκετή βροχή, βοηθάει να έχουμε όλη αυτή την πρασινάδα. Οπότε κάθε εποχή είναι και τελείως διαφορετική σε αυτό το πάρκο, το οποίο είναι φανταστικό. Λούνα, this way! Το οποίο είναι φανταστικό. Και το συγκεκριμένο, ενώ είναι το πάρκο στις εισαγωγικά της γειτονιάς μας, είναι αρκετά μεγάλο, που το κάνει πάρα πολύ ωραίο, ειδικά αν έχει κάποιος κατοικίδια, σκυλάκια. Έχω δει ανθρώπους και με γατάκια να έρχονται εδώ πέρα, αλλά είναι τόσο όμορφα. Σας ζητώ συγγνώμη, σας άφησα λίγο ξεκρέμαστε σήμερα νιώθω. Δεν βλόγκαρα πάρα πολλά γιατί ήταν η μέρα μπουμ θα τη χαρακτήριζα. Από το ένα πράγμα στο άλλο, το πρωί είχα γαλλικά, μετά βγάλαμε τη Λούνα Βόλτα, σας έδειξα, μετά πήγα για φαγητό με τη φίλη μου, μετά πήγα για θεραπεία, οπότε και μετά γύρισα σπίτι και άρχισα να κάνω edit το βίντεο που ήταν να βγει σήμερα, γιατί δεν το είχα τελειώσει, οπότε κάπως η μέρα έφυγε και ουσιαστικά ήμουνα ή σε ραντεβού ή με άλλους ανθρώπους τέλος πάντων ή μπροστά από τον υπολογιστή και δεν έκανα τίποτα. Τελειώσαμε τώρα το βραδινό, ανέβασα μόλις το βίντεο όπου σας έδειξα τα γενέθλιά μου και που πήγα να πάρω το δεντράκι, που τελικά δεν το πήρα, βασικά που τσέκαρα για το δέντρο. Και τώρα είμαι έτοιμη να πέσω για ύπνο, βασικά όχι να πέσω για ύπνο, ψέματα, να ετοιμαστώ για να μην έχω να κάνω όλο το κομμάτι του ξεβάματος. Ακριβώς πριν κοιμηθώ μου αρέσει να ξεβάφομαι όταν νιώθω ότι δεν έχω τίποτα άλλο να κάνω σε σχέση με την ημέρα μου, να βγω έξω, δεν ξέρω, όταν δεν χρειάζεται πλέον να είμαι productive ουσιαστικά και μπορώ να είμαι με τις πιτζάμες μου, τότε είναι η ώρα που βγάζω όλο το μακιγιάζ, τη LED μάσκα μου και μετά βάζω τα προϊόντα περιποίησης, οπότε ακριβώς αυτό θα κάνουμε αυτή τη στιγμή. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε και σκέφτηκα να σας δείξω τη βραδινή μου ρουτίνα, γιατί έχουμε πάρα πολύ καιρό να κάνουμε ένα τέτοιο breakdown. Οπότε πάμε. Πρώτο πράγμα είναι τα συγκεκριμένα πετσετάκια. Εγώ πετσετάκια τα λέω. Τα οποία είναι για τους καρπούς, γιατί θα κάνουμε double cleanse και πλέον χρησιμοποιώ συνεχώς το συγκεκριμένο oil cleanser από Transparent Lab. Ουσιαστικά είναι μια σειρά από την Nice Beauty Lab που σας έχω μιλήσει αρκετές φορές. Είναι το oil cleanser, oil based cleanser και είναι αυτό που χρησιμοποιώ ούτως ώστε να αφαιρέσω την πρώτη στρώση του μακιγιάζ. Και μετά με βρεγμένα χέρια, αυτό που πάω να κάνω και γι' αυτό βολεύουν πάρα πολύ αυτά τα πετσετάκια, γιατί δεν τρέχει το νερό, ουσιαστικά πάω και κάνω το ίδιο πράγμα και κυκλικές κινήσεις και κάπως, αν μπορείτε να δείτε, δημιουργείται σαν ένα γαλάκτωμα που αφαιρεί όλο το μακιγιάζ. Το επόμενο βήμα είναι ένα water-based cleanser. Αυτά είναι τα δύο αγαπημένα που έχω συνεχώς σε rotation. Το ένα είναι από CeraVe, σας έχω μιλήσει αρκετές φορές, γι' αυτό είναι το Gel Moussant, Foaming Cleanser, το έχω στα γαλλικά. Και το άλλο είναι από Acne, το Zit Clean, το οποίο επίσης μου αρέσει πάρα πολύ. Να φορέσω τη συγκεκριμένη μάσκα για 10 λεπτά. Είναι μια LED μάσκα που ουσιαστικά βοηθάει πάρα πολύ για αντιγύρανση, άμα έχουμε δυσχρωμίες. Γενικότερα έχω δει μια διαφορά που μπορώ να πω ότι είμαι αρκετά χαρούμενη και την χρησιμοποιώ συνήθως 5 με 6 φορές την εβδομάδα. Για παράδειγμα, χθες έκανα ένα break, αλλά σήμερα θα τη φορέσω και όταν τελειώσει το session των 10 λεπτών θα επανέλθω για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τη ρουτίνα μας. Γιατί η συγκεκριμένη μάσκα χρειάζεται να φορεθεί πριν βάλουμε τα προϊόντα τύπου ρετινόλ, το οτιδήποτε. Πρέπει να είναι σε καθαρή επιδερμίδα, χωρίς κανένα προϊόν επάνω. Επέστρεψα, πέρασαν 10 λεπτάκια και θα συνεχίσω με την περιποίηση του βραδιού μου και θα βάλω από Dr. Sam το Flawless Nightly Serum, το οποίο είναι η ρετινόλη μου, την χρησιμοποιώ κάθε δεύτερο βράδυ και είναι ουσιαστικά χρησιμοποιώ δύο προϊόντα, αυτό και την ενυδατική μου και δεν βάζω τίποτε άλλο. Πλέον έχω κρατήσει μια ρουτίνα αρκετά απλή
πάρα πολύ λίγα προϊόντα και η αλήθεια είναι ότι με έχει βοηθήσει αρκετά, ενώ είχα αρκετά σπυράκια έβγαζα, το τελευταίο διάστημα πάει καλύτερα θα έλεγα και επίσης με αυτά τα προϊόντα που χρησιμοποιώ αρχίζουν οι δυσχρωμίες μου. Όταν βγάζω σπυράκια συνήθως έχω hyperpigmentation και αυτά τα προϊόντα που χρησιμοποιώ με βοηθάνε ώστε να φύγει πιο γρήγορα αυτή η κοκκινίλα ή το μαύρο στίγμα. Οπότε βάζω περίπου τόση ποσότητα και την απλώνω σε όλο το πρόσωπο. Αλλά επικεντρώνομαι λίγο περισσότερο στα σημεία που έχουν περισσότερη ανάγκη, νιώθω. Η ενυδατική που χρησιμοποιώ είναι από Acne, είναι η Zit Control Blemish Control Moisturizer. Είναι μια πάρα πολύ απλή ενυδατική σε gel μορφή και that's it. Να σας πω την αλήθεια, αυτό είναι που κάνω κάθε βράδυ. Αυτό είναι που κάνω κάθε δεύτερο βράδυ βασικά. Πάρα πολύ απλή ρουτίνα, πάρα πολύ γρήγορη ρουτίνα. Τα βράδια τα οποία δεν χρησιμοποιώ τη ρετινόλη, αυτό που κάνω είναι να χρησιμοποιώ το συγκεκριμένο προϊόν από Acne, είναι το Post Zit, που ουσιαστικά έχει niacinamide μέσα, αν δεν κάνω λάθος έχει και σαλικυλικό οξύ και από επάνω χρησιμοποιώ την Effaclar Duo από La Roche-Posay. Δεν έχω χάσει ούτε ένα βράδυ που να μην βάλω τα προϊόντα στο πρόσωπό μου, γιατί είναι τόσο γρήγορο να τα απλώσω και μπαμ, μέσα σε 2 λεπτάκια έχω τελειώσει ουσιαστικά. Κάπου εδώ θα σας αφήσω για σήμερα το βράδυ, θα πάω να ξεκουραστώ και θα τα πούμε αύριο. Φιλιά πολλά! Ποιο κορίτσι έχουμε εδώ. Οκ, ετοιμάστηκα, έκανα το μακιγιάζ μου, όπως μπορείτε να δείτε πάρα πολύ απλό και έβαλα τα ρούχα μου, θα σας δείξω outfit σε πολύ λίγο, αλλά σας έδειξα στο προηγούμενο βίντεο τα συγκεκριμένα lip glosses τα οποία μου έστειλε η Nice Beauty Lab από την σειρά που έχουν από τη σειρά που έχουν Transparent Lab και έχω δοκιμάσει ήδη το διάφανο lip gloss και έχω να σας πω ότι μου άρεσε αρκετά γιατί, όπως σας είπα, έχει μία βάση η οποία είναι από σιλικόνη και το κάνει να απλώνεται πάρα πολύ ωραία και είναι αρκετά απαλό στα χείλη. Αλλά επίσης έχουν άλλα 3 χρωματάκια τα οποία θέλω να δοκιμάσω πάρα πολύ, οπότε είπα να το κάνω μαζί σας, να δούμε ένα first impressions με το συγκεκριμένο Tinted Lip Gloss με SPF 50. Η συγκεκριμένη απόχρωση λέγεται Rosy και είναι ένα είναι ωραίο που έχουν βάλει χρώμα εδώ πέρα, γιατί αυτό είναι το διάφανο και όπως μπορείτε να δείτε ξεχωρίζει το χρώμα. Ναι, είναι την απόχρωση not glossy, rosy ή rosé. Rose. Έχω μπερδευτεί με τα αγγλικά, γαλλικά. It's pigmented. Δεν έφερα καθρέφτη. 1 λεπτό. Θα έλεγα ότι δίνει ένα πάρα πολύ ωραίο απαλό χρώμα. Είναι αρκετά ελαφρύ στα χείλη, είναι αρκετά sheer θα έλεγα η σύσταση που έχει, αλλά μπορείς να δεις ότι υπάρχει λίγο χρώμα. Πάρα πολύ όμορφο θα πω. Θα συνεχίσω με την καφέ απόχρωση, η οποία λέγεται τερακότα και συνεχίζω με αυτή γιατί θέλω να δω το κοκκινάκι πώς θα είναι στο τέλος. Wow! Μυρίζει σαν μόκα λίγο. Really nice.
Το συγκεκριμένο είναι πάρα πολύ φυσικό και ενώ πίστευα ότι θα είναι το λιγότερο αγαπημένο μου, αυτή τη στιγμή είναι το νούμερο 1. Και πάμε και για το κοκκινάκι, το οποίο λέγεται Cherry. Δεν περιμένω να είναι κόκκινο βαθύ ή πάρα πολύ έντονο. Νομίζω θα δώσει μια ωραία έτσι απόχρωση, λίγο ζωντάνια στα χείλη μου, αλλά δεν νιώθω... Μυρίζει σαν τσέρι, αλλά δεν νιώθω ότι θα είναι κόκκινο χρώμα. Οκ. Η συγκεκριμένη μυρωδιά μου θυμίζει λίγο bubblegum της Babalu. Αυτό ακριβώς μου θυμίζει. Πάρα πολύ ωραίο χρώμα επίσης. Πίστευα ότι θα είναι πιο έντονο, αλλά είναι αρκετά sheer, το οποίο μου αρέσει, ειδικά σε lip gloss, δεν θέλω να έχω κάτι πάρα πολύ έντονο. Οπότε το συγκεκριμένο είναι φανταστικό. Αυτά είναι τα χρωματάκια, αυτή είναι καινούργια σειρά από Transparent Lab. άμα μπορούσα να σας δείξω και σωστά, αυτή εδώ πέρα. Έχω να πω πάρα πολύ καλές εντυπώσεις μέχρι στιγμής και επίσης επειδή έχει ένα συστατικό το οποίο στη φόρμουλα μέσα, το οποίο λέγεται Volue Lip, το οποίο καταλαβαίνω ότι είναι κάτι το οποίο έχουν δημιουργήσει οι ίδιοι γιατί είναι trademarked. Έχει volumizing ικανότητες, οπότε αυτή τη στιγμή νιώθω ένα ελαφρύ, έτσι, μυρμήγκιασμα, θα το χαρακτήριζα, ελαφρύ tingling effect στα χείλη μου, το οποίο θα δώσει ουσιαστικά και λίγο περισσότερο όγκο, που ποτέ δεν λέμε όχι σε λίγο περισσότερο όγκο, ειδικά όταν τα χείλη είναι φυσικά. Οπότε, this is it. Νομίζω θα κρατήσω αυτή τη στιγμή το κόκκινο που έχω και θα βάλω το διάφανο. Οπα! Θα βάλω το διάφανο μέσα σε μια τσάντα, την οποία την έχω για κάθε μέρα, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η σύστασή τους. Η ώρα είναι 9:25, σε πολύ λίγο έχω να κάνω... έχω ένα call στο οποίο πρέπει να παρευρεθώ και μετά πρέπει να βγάλω αυτό το κορίτσι έξω βόλτα, γιατί δεν έχει πάει βόλτα σήμερα το πρωί, δεν πρόλαβα με όλα αυτά που έκανα, οπότε θα πάμε μετά. Και πάμε να σας δείξω το... να φάει το μικρόφωνο. Πάμε να σας δείξω το outfit που έβαλα. Σήμερα ένιωσα λίγο ότι ήθελα να βάλω πουκάμισο. Οπότε έβαλα πουκάμισο, οπότε πάμε να σας δείξω το outfit. Και αυτό είναι το outfit, αρκετά απλό, αλλά με μία τσαχπινιά, καθώς το συγκεκριμένο πουκάμισο είναι cropped, το οποίο μου αρέσει αρκετά, είναι από την εταιρεία Douai. Και από κάτω έχω ένα τζινάκι από Cézanne και η συγκεκριμένη ζώνη, την οποία είναι η ζώνη που φοράω κάθε φορά. Μία ζώνη έχω, κορίτσια μου, και αυτή είναι από Cézanne. Και αυτό είναι το outfit, αρκετά απλό, τρελαίνομαι, μου αρέσουν πάρα πολύ τα μανίκια σε αυτό το πουκάμισο, τα οποία είναι σε σχήμα, έτσι, κάνουν καμπάνα στο τέλος και είναι αρκετά μακριά, όπως μπορείτε να δείτε. Μου αρέσει τόσο πολύ, αλλά ναι. This is the outfit of the day. Δεν ξέρω για πόσο θα το κρατήσω. Λογικά μετά το ραντεβού μου θα το βγάλω το πουκάμισο, γιατί ουσιαστικά θα είμαι στο σπίτι και ναι, και ειδικά όταν θα πάω βόλτα με τη Λούνα δεν το χρειάζομαι το πουκάμισο. Χρειάζομαι κάτι ζεστό, γιατί έξω έχουμε 1 βαθμό. 1 βαθμό και το νιώθουμε -3. Οπότε χρειάζομαι κάτι λίγο πιο ζεστό όταν θα βγω έξω στο κρύο. Εκεί που ήμουν αφοσιωμένη μπροστά στον υπολογιστή και δούλευα, ξαφνικά γυρνάω το κεφάλι μου και βλέπω έξω και βλέπω αυτό. Επίσης πόσο cute είναι που κάθεται έτσι και βλέπει απ' έξω το χιόνι. Έχει βάλει το κεφαλάκι της πάνω στο χεράκι της, πάνω στο χεράκι του καναπέ και βλέπει το χιόνι. Wow! Yes! You! So cute. Όλο το απόγευμα δούλευα και μετά πήγαμε προπόνηση. Βασικά, εγώ όταν έκανα προπόνηση έκανα περισσότερο stretching και mobility. Πήγαμε πέρσι στο σούπερ μάρκετ γιατί έχουμε να φτιάξουμε μπιφτέκια σήμερα με ρύζι να φάμε και χρειαζόμουν να πάρω τον κιμά. Hello. Χρειαζόμουν να πάρω τον κιμά.
Επίσης περάσαμε από το δέντρο, από το μαγαζί που πουλάει τα φυσικά δέντρα, αλλά δυστυχώς αποφασίσαμε ότι τουλάχιστον από εκεί πέρα δεν θα πάρουμε φυσικό δέντρο, γιατί μας δίνει το δέντρο με τον κορμό, αλλά δεν έχουμε πού να το στηρίξουμε. Οπότε και δεν θέλαμε να αγοράσουμε κάτι γιατί ήταν αρκετά ακριβό και δεν αξίζει στην παρούσα φάση που είμαστε. Οπότε απλά γυρίσαμε σπίτι. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Υπάρχει άλλο ένα μέρος που θέλω να πάμε, γιατί έβλεπα ότι έχουν τα δεντράκια με μια ωραία βάση, που ίσως να μην είναι και τόσο ακριβή όσο αυτή που μας είπανε. Οπότε θα δούμε. Αλλά ναι, αυτή τη στιγμή θα φτιάξω τα μπιφτέκια μαζί με ριζάκι και θα φάμε για το βράδυ.